είναι σοσιαλιστής εδώ τώρα. Ο άλλος είναι κομμουνιστής ο άλλος. Εντάξει, αρκεί. Ο Βαρκέσας, ο μοναδικός Κασάπης που έμεινε τώρα. Δεν τρώγατε όπως τρώγα. Για μας Βαγγέλη. Αλέστα. Τρώνε οι λογιστές τώρα, οι σοσιαλιστές τώρα. Βίβα, παιδιά, βίβα. Τρώνε άλλοι τώρα τα εκατομμύρια σαν Ματελάκηδες και άλλοι. Οι Κουρδοί και Τσοκατζόπουλοι και Λαλιώτιδες. Τώρα είναι ανάγκη να πάμε εμείς. Μην του πέρσι εδώ, Καραμπούλια, μην του πέρσι. Κάτω. Αυτός τραβάει αλήθεια και γούνος όπως μας κάνει πλάκα. Έλα ρε! Έλα ρε! Καταφάγασε τον Παταπέταλο της Ελλάδος. Μην πάρεις αυτό το δάχτυλο στο μαζί. Έλα Μιχαλάκη μου. Έλα τράβα εδώ. Χώρια τους δεξιούς, χώρια τους κομμουνιστάς. Όλους μαζί εγώ. Όχι όλους, μακριά, φεύγω. Μακριά. Έλα απ' έξω μια στιγμή. Έλα εδώ να περάσει την Αθανασία. Κάτσε και σε κάθομαι κι εγώ και εδώ. Θυμάσαι τη διαφορά. Η Δετάρτη μάλλον θα έχουμε. Ο Κώστας ήρθε. Ο Κώστας ήρθε και ξαναφεύγει. Παρακαλώ. Τι να σου πω εδώ. Εδώ. Σ' αρέσει η φύση εδώ πέρα. Σ' αρέσει, ωραία είναι η καστανιά. Η φύση του αρέσει. Το οξυγόνο. Εξαρτάται. Το οξυγόνο βεβαίως. Το δάσος. Και το δάσος. Και αυτό. Και το βαλιοχώρι.